να κάνω μια άλλη ερώτηση στην θεωρητική όπως το κάνατε εσύ. Και έλεγε και εμείς αύριο εδώ πιο πολύ σύμβολοι. Μην μπείτε μπροστά, μην μπείτε. Ωραία. Αυτό το πράγμα δεν είναι. Άλλο event εκείνο. Κάτσε εκεί μέσα. Φοβερό. Και δωρεάν πλήσιμο. Δεν έφερε και τα αυτοκίνητο. Το θυμόζω με σε δίνεται, Γιατί το κάνουν αυτό? Είναι εγγένεια. Α, ναι. Όχι, και μου είπανε το καλό. Δεν το είπα. Τώρα πώς θα τα στείλω. Άλλο πρόβλημα. Καταπληκτικό. Και αφού καταστρέφηκαν όλα τα βίντεο. Πάρτε μου λίγο πέσω να κρίνω το μολόγιο. Και ένα ουράνιο τόξο. Έχει και σαμπουάν αυτό. Έσκουσε. Why did you do it, please? What do you want to do?